Καλημέρα. Καλώς. Πάνος. Αλέξανδρος. Αλέξανδρο, πες μου. Θα ήθελα να μάθω ποιος είναι ο ασφαλέστερος τρόπος για την οδήγηση ενός αστικού ποδηλάτη. Ο πρώτος έλεγχος που πρέπει να γίνει είναι στα λάστιχα, είναι σωστά φουσκωμένα. Αρκεί να τα πιέσουμε με το χέρι μας, να δούμε αν είναι σωστά φουσκωμένα τα λάστιχα. Όσο πιο καλά φουσκωμένα είναι και καλύτερη κύληση έχουμε, πρώτον. Και δεύτερον, είμαστε σίγουροι ότι δεν θα μας συμβεί κάτι αναπάντηχο στον δρόμο. Ο δεύτερος έλεγχος που κάνουμε είναι να τραβήξουμε τις μανέτες των φρένων, ώστε να σιγουρευτούμε ότι το ποδήλατο φρενάρει σωστά. Ενδεχομένως να χρειαστεί να το μετακινήσουμε και λίγο πίσω, ώστε να δούμε ότι φρενάρει. Το πιο βασικό όμως για μια σωστή και ασφαλή βόλτα είναι το κράνος. Δεν πάμε πουθενά χωρίς κράνος.